πάλι, ξέρεις για πότε θα τους ξεπετάξεις. Το τσάκα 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 τσάκα. Μαντάμ, καλέ, έλα, κυρία, με το καπέλο, μαντάμ, μωρή, έλα στην ουρά. Συγγνώμη, αλλά έξω γυρίζαμε ένα σύριελ και χτύπησε λίγο εδώ. Δεν με νοιάζει και θα πας να είσαι με την αράδα σου, θα πας, έλα στην ουρά μου. Συγγνώμη, κύριε. Τι έγινε? Το χτύπησε το παιδί μου. Φέρ' το εδώ σε μένα, εδώ φέρ' το. Μα συγχωρείτε, δεν σας παίρνουμε καμιά σειρά. Συγγνώμη, έχει χτυπήσει το παιδάκι, να το πάμε πάνω. Πού χτυπήσατε, Δεσποινής Λορέτα? Να εδώ. Περάστε. Με συγχωρείτε να περάσουμε στο παιδί. Πού πας εσύ? Το παιδί έχει χτυπήσει, δεν βλέπεις? Δεν έχει τίποτα, μια γρατσουνιά. Στην ουρά, κύριε, στην ουρά. Τι γρατσουνιά εδώ, τρέχει αίματα το παιδί, τώρα μου λες εμένα γρατσουνιά. Τι είναι αυτά που μου λες? Κάνε έτσι πάντα. Κράτα από εδώ. Κράτα από το παιδί. Κοίταξε ρε, με τα δικά μας τα λεφτά σε πληρώνει το ΙΚΑ, το ξέρεις? Έστα διάλα από εκεί. Γιατρέ, κάτσε εκεί. Τι κολλές είναι? Το παιδί εδώ έχει χτυπήσει, γιατρέ, πρέπει να το εξετάσετε. Να περιμένει, δεν βλέπεις, έχω μπράκι μέσα. Τι λες μωρέ, την ομπρέλα μπρούτη έχεις μέσα εδώ πέρα, το παιδί είναι χτυπημένο, πρέπει να το εξετάσεις τώρα, σου λέμε. Φωνάξτε ένα πολύ να παρακαλώ. Εγώ εδώ κάνω κουμάντο. Τι λες μωρέ που κάνεις? Άστα καλά εσύ, να. Άστο γιατρό, αλήθεια. Γιατί είπες αλήθεια μωρέ? Εσένα με ξέρεις ποια είμαι εγώ. Δεν βλέπω τι είσαι, άσε με μωρέ κι εσύ, σαλάμι του αέρος, συγγνώμη κορίτσι του αέρος, άντε στην ουσία σου οριζοντίος και καφέ. Φύγετε,